Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Αρχικά, ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου θερμά όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, σε αυτή την ενδιαφέρουσα και επικοδομητική συνάντηση. Ευχαριστώ το Επιμελητήριο Κοζάνης για την πρόσκληση και ιδιαίτερα τον πρόεδρο τον κύριο Γιάννη Μητλιάγκα, τον αντιπρόεδρο τον κύριο Θόδωρο Βιδούλκα και τον πρώην αντιπρόεδρο τον Αντώνη Κουβαρίδη, που οργάνωσαν τη σημερινή εκδήλωση. Ακόμα και σήμερα, μετά από 20 χρόνια ανάπτυξης του ηλεκτρονικού εμπορίου στην Ελλάδα, αν ρωτήσεις 10 επιχειρηματίες της διπλανής πόρτας τι σημαίνει να έχεις e-shop, οι μισοί θα σου πούν ένα παραπάνω κανάλι πωλήσεων για να φέρνουν τα αποθέματα από το μαγαζί, ενώ οι άλλοι μισοί ίσως και να σου πούν ότι είναι μια σελίδα που την έστησε ο ανιψιός μου για πλάκα. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά, όπου ένα e-shop αποτελεί την κύρια επιχείρηση, που εξυπηρετεί χιλιάδες πελάτες κάθε μήνα, που απασχολεί δεκάδες άτομα προσωπικό, που έχει customer support, logistics, marketing, τηλεφωνικό κέντρο και εσωτερικά συστήματα πιο σύνθετα και από αυτά μεγάλης αλυσίδας καταστημάτων. Όπως βλέπετε λοιπόν, υπάρχει μεγάλο χάσμα ανάμεσα στο πουλάω και στο ίντερνετ και στο είμαι leader στο e-commerce. Σήμερα θα σας μιλήσω γι' αυτό ακριβώς, για το πώς μπορεί κανείς να κάνει αυτό το άλμα. Πριν από αυτά όμως, επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο Δημήτρης Χαρίτων. Είμαι επιχειρηματίας με συμμετοχή σε 3 εταιρείες. Διαχειρίζομαι 3 διαφορετικά e-shops και στις εταιρείες μου απασχολούνται σήμερα 24 εργαζόμενοι. Ξεκίνησα πριν από 15 χρόνια, χωρίς να έχω ούτε 1 ευρώ στην τσέπη μου, και σήμερα μέσω των εταιρεών μου κάνω μερικά εκατομμύρια τζίρο ετησίως. Όλα αυτά φυσικά δεν έγιναν μέσα σε μια νύχτα. Χρειάστηκε σκληρή δουλειά, αγώνες, θυσίες, λάθη, ρίσκα, πειραματισμοί, επιμονή και υπομονή. Πριν από 7 χρόνια πέρασα μία από τις πιο δύσκολες περιόδους της ζωής μου. Πρώτα έχασα τον αγαπημένο μου πατέρα και λίγο μετά έφτασα στη χρεοκοπία λόγω κάποιων κακών επαγγελματικών κινήσεων. Εκεί όμως ανακάλυψα ποιος πραγματικά είμαι. Ξέρετε, όταν φτάσεις στο όριο, είτε καταραίεις, είτε ξεκλειδώνεις δυνάμεις που δεν ήξερες ότι τις έχεις. Όλο αυτό τελικά, εμένα προσωπικά, με έκανε δυνατότερο άνθρωπο και καλύτερο επιχειρηματία. Γιατί σας τα λέω όμως όλα αυτά? Γιατί όλοι μας, σε ό,τι φάση και αν βρισκόμαστε, επαγγελματικά, μπορούμε να βελτιωθούμε, μπορούμε να εξελιχθούμε. Βλέπετε τη διαφορά. Πριν από 7 χρόνια ήμουν χρεοκοπημένος. Σήμερα ευημερώ επαγγελματικά. Λοιπόν, τέρμα τα βαρετά όμως, πάμε να περάσουμε στην πράξη. Θα σας δώσω, ίσως θα είναι η μιλιά μου λίγο διαφορετική από τον προηγούμενο, θα προσπαθήσω να δώσω 5 πρακτικές συμβουλές, όχι μόνο στους συναδέλφους, καλοπροαίρετα προφανώς, αλλά και σε όλους εσάς που σκέφτεστε να ασχοληθείτε με το ηλεκτρονικό εμπόριο. 5 πρακτικές συμβουλές που έρχονται από την εμπειρία 15 ετών. Για να δω λίγο. Πόσοι από εσάς, εκτός από τους γνωστούς φυσικά που είναι ομιλητές, έχετε e-shop αυτή τη στιγμή? Αν θέλετε, σηκώστε τα χέρια. Ωραία, είναι αρκετοί εκτός από τους ομιλητές. Τώρα, πόσοι από εσάς πιστεύετε ότι το e-shop σας έχει πολλά περιθώρια βελτίωσης? Μπράβο. Κάθε e-shop έχει πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Κάθε e-shop, σε ό,τι φάση και να βρίσκεται, όσο βελτιωμένο και αν θεωρούμε ότι είναι, έχει πάντα περιθώρια βελτίωσης. Τώρα πάμε να περάσουμε στο zoom, να δούμε τις 5 πρακτικές συμβουλές. Συμβουλή νούμερο 1. Και ίσως και η σημαντικότερη. Το e-shop σου δεν είναι ένα ακόμη εργαλείο. Είναι ξεχωριστή επιχείρηση. Το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι πως αντιμετωπίζουν το e-shop ως μια συμπληρωματική πηγή εισοδήματος, όταν κανονικά θα έπρεπε να το βλέπουν σαν ξεχωριστή επιχείρηση. Γιατί? Γιατί πολύ απλά, όταν πουλάς σε μια μικρή επαρχιακή πόλη των 40.000 κατοίκων, βρίσκεις πολύ εύκολα τα βάρη. Σε σχέση με το να πουλάς σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη ή και σε όλο τον κόσμο. Το ταβάνι λοιπόν είναι πολύ κοντά όταν πουλάς σε μια μικρή επαρχιακή πόλη. Οι προοπτικές ενός καλού e-shop δεν συγκρίνονται καν με αυτές που έχει μια τοπική εμπορική επιχείρηση στην επαρχία. Το 2021
έλαβα μία από τις σημαντικότερες επιχειρηματικές αποφάσεις που καθόρισε το μέλλον της δουλειάς μου. Τότε διατηρούσα φυσικό κατάστημα στο κέντρο της Πτολεμαΐδας και μέσα από αυτό λειτουργούσα ήδη τότε 2 διαφορετικά e-shops. Ο τζίρος των e-shops μου τότε ξεπερνούσε ήδη κατά πολύ αυτόν του φυσικού καταστήματος, αλλά ακόμα και έτσι τα έσοδα του φυσικού καταστήματος ήταν απαραίτητα για να διατηρείται η επιχείρηση υγιής. Έπρεπε όμως να αποφασίσω. Θα πάρω το ρίσκο να κλείσω τότε το φρεσκοανακαινισμένο μάλιστα φυσικό μου κατάστημα, ώστε να επικεντρωθώ στις online πωλήσεις, μετακομίζοντας παράλληλα και σε νέο μεγαλύτερο χώρο, ή θα πω, έλα μωρέ, εντάξει, καλά είμαστε κι έτσι. Χαίρομαι πολύ που έλαβα αυτό το ρίσκο τότε. Αντιμετώπισα τα e-shops ως ξεχωριστή επιχείρηση, επένδυσα στο να χτίσω διαδικασίες που θα μεγιστοποιήσουν την παραγωγικότητα στην εκτέλεση παραγγελιών και ξεκίνησε μια νέα λαμπρή περίοδος, η οποία φτάνει μέχρι και σήμερα. Φυσικά δεν λέω σε κανέναν να κλείσει το φυσικό του κατάστημα για μένα. Λέω απλώς τι έκανα εγώ. Και με τον τρόπο που ακολούθησα κατάφερα να είναι πλέον το altersport.gr το μεγαλύτερο e-shop αθλητικών προϊόντων στη χώρα. Ακόμη και σήμερα. Αν κάποιος μπορεί να διατηρήσει ταυτόχρονα φυσικό κατάστημα και e-shop και να τα αντιμετωπίζει ως ξεχωριστές επιχειρήσεις, αυτό είναι το ιδανικό. Συμβουλή νούμερο 2. Ακολούθα τη σωστή διαφημιστική στρατηγική, ώστε με μικρό budget να έχεις μεγάλα αποτελέσματα. Θα σκεφτεί κανείς, γίνεται αυτό? Για να δούμε. Η αγορά online είναι πλέον παγκοσμιοποιημένη. Ο πελάτης μπορεί να αγοράσει απευθείας από κινεζικές ιστοσελίδες προϊόντα σε τιμές λιανικής που είναι σχεδόν αδύνατο να πετύχει ένα ελληνικό e-shop. Ποιος δεν ξέρει σήμερα το Temu, δεν ξέρω πώς το λένε. Τα περιθώρια κέρδους και πωλήσεων στενεύουν μέρα με τη μέρα, αλλά ακόμα και έτσι πάντα υπάρχει χώρος για καλούς επαγγελματίες στο εμπόριο. Το κλειδί εδώ είναι να είσαι συνεχώς μπροστά στα μάτια του πελάτη σου. Για να το πετύχεις αυτό, χρειάζεσαι στρατηγική διαφήμιση στα μεγαλύτερα διαθέσιμα online κανάλια. Και θα μου πείτε, ναι, αλλά ρε Χαρίτο, αυτό απαιτεί τεράστιο κεφάλαιο. Θα σας πω ότι δεν είναι αλήθεια. Πάμε να δούμε πώς μπορεί κανείς να ξεκινήσει προωθητικές ενέργειες με το πολύ μικρό budget των 1.000 μόλις ευρώ, αρκεί να στοχεύσει σωστά. Ξέρετε, ένα budget 1.000 ευρώ για διαφήμιση ενός e-shop που δεν έχει χτίσει ακόμη branding είναι εξαιρετικά μικρό ποσό. Να συμφωνήσετε κι εσείς από εκεί, νομίζω. Λοιπόν, θα δούμε 2 παραδείγματα. Ένα παράδειγμα λανθασμένης διαφημιστικής στρατηγικής και ένα παράδειγμα ορθής διαφημιστικής στρατηγικής. Αν φτιάξουμε μια καμπάνια για όλα τα προϊόντα της ιστοσελίδας μας και στοχεύσουμε σε όλη την Ελλάδα, δηλαδή τα προϊόντα μας να τα βλέπει όλη η Ελλάδα, τότε μεταξύ άλλων θα συμβεί και το εξής. Θα διαφημίσουμε πιθανόν ζαντολάστιχα σε ανθρώπους που δεν έχουν αυτοκίνητο, θα διαφημίσουμε προϊόντα γυναικείας περιποίησης σε άντρες, θα διαφημίσουμε ιατρικά εργαλεία σε υδραυλικούς. Με αυτόν τον τρόπο τα 1.000 ευρώ της καμπάνιας μας θα εξαντληθούν αμέσως, φέρνοντάς μας ίσως και καθόλου παραγγελίες, και το κεφάλαιό μας θα έχει κάνει φτερά. Πάμε τώρα να δούμε ένα παράδειγμα ορθής διαφημιστικής στρατηγικής. Αν επιλέξουμε για παράδειγμα μόνο 10 ιατρικά εργαλεία, 10 προϊόντα από την γάμα μας, αυτά μάλιστα που έχουν το μεγαλύτερο περιθώριο κέρδους, και στοχεύσουμε τη διαφήμιση μόνο σε γιατρούς, ιατρικά εργαλεία, 10 ιατρικά εργαλεία μόνο σε γιατρούς, τότε είναι πολύ πιθανό να λάβουμε εκατοντάδες παραγγελίες, οι οποίες μάλιστα θα μας φέρουν τη ρευστότητα για να επανεπενδύσουμε μεγαλύτερο ποσό σε προωθητικές ενέργειες. Είναι ζωτική σημασία να κάνουμε μελετημένες και στρατηγικές κινήσεις για να μην κάψουμε το κεφάλαιό μας. Αν δεν γνωρίζουμε πώς να το κάνουμε αυτό, τότε έχουμε 2 επιλογές. Είτε να εμπιστευτούμε και να πληρώσουμε έναν καλό επαγγελματία του αντικειμένου για να μας στήσει τις καμπάνιες, έτσι όμως θα έχουμε πάντα ανάγκη τον επαγγελματία αυτόν ή κάποιον άλλον και την υποστήριξή του και θα δαπανούμε πόρους συνεχώς. Είτε εναλλακτικά, εγώ προτείνω πρακτικά σεμινάρια πάνω στις online καμπάνιες, ώστε να έχουμε τον έλεγχο της διαφημιστικής στρατηγικής εμείς οι ίδιοι. Πάμε για τη συμβουλή νούμερο 3. Επιτυχία δεν είναι να κάνεις μία πώληση, αλλά τουλάχιστον 2 πωλήσεις στον ίδιο πελάτη. Δημιούργησε σταθερούς, επαναλαμβανόμενους πελάτες. Για να έχεις πελάτες που επιστρέφουν και ξαναψωνίζουν από σένα, η πρώτη και βασικότερη προϋπόθεση είναι να εμπορεύεσαι προϊόντα που έχουν επαναληψιμότητα. Αν για παράδειγμα πουλάς μελάνια εκτυπωτών, ο πελάτης θα επιστρέψει όταν του τελειώσουν, αρκεί να έχει μείνει ευχαριστημένος από την αγορά του.
Αν από την άλλη πουλάς δαχτυλίκια γάμου, οι πιθανότητες να ξαναψωνίσει από σένα είναι μάλλον περιορισμένες, αν και ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, ο πελάτης μετά την αγορά του θυμάται πώς τον κάναμε να νιώσει. Δεν θυμάται μόνο τι αγόρασε. Γι' αυτό η εμπειρία εξυπηρέτησης παίζει κομβικό ρόλο στη δημιουργία πιστών και σταθερών πελατών. Σκεφτείτε ότι για να φέρετε έναν νέο πελάτη στο e-shop σας, πρέπει να δαπανίσετε διαφημιστικό budget, ενώ για να ψωνίσει ξανά από εσάς ο ίδιος πελάτης, αρκεί και μόνο να έχει νιώσει σημαντικός κατά την πρώτη του αγορά από το κατάστημα. Άλλωστε, αυτός είναι και ο καλύτερος τρόπος για να λάβουμε θετικές αξιολογήσεις στην Google και σε διάφορες πλατφόρμες, οι οποίες λειτουργούν ως πόλος έλξης για νέους πελάτες. Να κάνουμε δηλαδή τον πελάτη να νιώσει σημαντικός και ευχαριστημένος. Συμβουλή νούμερο 4. Κάνε email marketing με χαρακτήρα. Η διαφορά ανάμεσα στο sell και το spam. Εκμεταλλεύσου σωστά το email marketing. Τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουν τα περισσότερα e-shops. Φάνηκε ότι πήξασα, Ωραία, με συγχωρείτε. Ωραία. Τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουν τα περισσότερα e-shops όσον αφορά στο email marketing είναι τα εξής. Κάποιοι δεν χρησιμοποιούν καθόλου το email marketing ή το χρησιμοποιούν περιστασιακά, χάνοντας έτσι ο πελάτης τη σύνδεση μαζί τους, ενώ άλλοι πάνε στο άλλο άκρο και γίνονται ενοχλητικοί αντί να είναι χρήσιμοι. Σήμερα οι πελάτες βομβαρδίζονται από emails. Αν δεν τους προσθέτεις κάποια αξία, θα σε στείλουν απευθείας στον κάδο ανακύκλωσης ή ακόμα χειρότερα στην απευθύνητη αλληλογραφία. Και ξέρετε, αν πολλοί παραλήπτες μαζί ταυτόχρονα δηλώσουν το email μας ως ανεπιθύμητο, τότε χαρακτηριζόμαστε ως spammers στους παρόχους και αυτοί με τη σειρά τους ξεκινούν να μπλοκάρουν τα emails μας με συνέπεια να χάνουμε τις ευκαιρίες που μας προσφέρει αυτό το τρομερό εργαλείο που ονομάζεται email marketing. Άρα λοιπόν, στείλτε εκπτώσεις και προσφορές, στείλτε πληροφορίες που χρειάζεται ο πελάτης, αλλά μην στέλνετε χρόνια πολλά καλή ανάσταση. Εγώ προσωπικά όταν λαμβάνω μήνυμα χρόνια πολλά καλή ανάσταση, απευθείας κάνω απεγγραφή. Η πιο σημαντική όμως συμβουλή που έχω να σας δώσω για το email marketing είναι το εξής. Οι καμπάνιες σας να έχουν χαρακτήρα. Πρέπει να προκαλούν συναίσθημα στον πελάτη. Δεν τρέπομαι δηλαδή να σας πω ότι μέχρι και πρόσφατα, και μάλιστα υπάρχουν και εργαζόμενοι μου στο κοινό, το ξέρουν αυτό, δεν τρέπομαι να σας πω ότι μέχρι και πρόσφατα υπέγραφα σε κάθε newsletter προσφορών με μεγάλη δόση χιούμορ, ως ο νοσταλγός Πασοξής, ιδιοκτήτης του e-shop, πάνω από τον Αντρέα με τα χέρια να χαιρετάει τους ψηφοφόρους του. Αυτό εννοώ όταν λέω να προκαλούμε συναισθήματα στον πελάτη. Μην φοβάστε δηλαδή να γίνετε λίγο γραφικοί, αλλά πάντα με στρατηγική, γιατί αν το κάνετε σωστά, θα δημιουργήσετε μια μηχανή χρήματος. Πλησιάζοντας το τέλος, θέλω να μου πείτε πόσοι από εσάς διαβάζετε, σηκώνοντας το χέρι σας, διαβάζετε όλα τα emails που στέλνουν διάφορα e-shops. Όλα τα emails. Κανένα χέρι. Αυτός είναι και ο λόγος που τα περισσότερα email marketing αποτυγχάνουν. Στέλνουν emails που κανείς δεν θέλει να διαβάσει. Η τελευταία συμβουλή που έχω να σας δώσω είναι να εκπαιδεύσετε σωστά το προσωπικό σας. Οι εργαζόμενοι στα e-shops μας αποτελούν την εικόνα της επιχείρησης στα μάτια των πελατών μας. Μία ανεπαρκής υπάλληλος στην τηλεφωνική εξυπηρέτηση είναι ικανή να αποτρέψει τον πελάτη από την ολοκλήρωση της αγοράς του. Δηλαδή, σκεφτείτε το. Έχεις κάνει το παν. Για να φτάσει ο πελάτης στο e-shop σου, τον έχεις στο τηλέφωνο και ένας ημιμαθής εργαζόμενος μπορεί απλά να τον διώξει, έτσι απλά. Όσο μια επιχείρηση μεγαλώνει, μαζί της μεγαλώνει και ο αριθμός του προσωπικού που απασχολεί. Έτσι μεγαλώνει και η ανάγκη διαρκούς και ποιοτικής εκπαίδευσής τους. Τα τελευταία χρόνια στα e-shops μου έχω στήσει κάποιες online πλατφόρμες εκπαίδευσης, στις οποίες έχουν πρόσβαση οι εργαζόμενοι του κάθε e-shop. Πρακτικά πρόκειται για βάσεις γνώσεων, μέσα από τις οποίες υπάρχουν κείμενα, φωτογραφίες, βίντεο κτλ. Που καθοδηγούν τους εργαζόμενους στα βασικότερα καθημερινά ζητήματα που αντιμετωπίζουν. Εκεί βρίσκουν απαντήσεις σε πολλά από τα καθημερινά τους ερωτήματα. Αυτό εξοικονομεί τεράστιο διαχειριστικό χρόνο, όχι μόνο γιατί δεν πρέπει να επαναλαμβάνω τα ίδια και τα ίδια πράγματα σε κάθε νέο εργαζόμενο ξεχωριστά, αλλά γιατί ο κάθε νέος εργαζόμενος αποκτά πολύ γρήγορα ρυθμό για να φτάσει σε παραγωγικότητα τους παλιότερους. Φυσικά όλο αυτό έχει ακόμη ένα τεράστιο πλεονέκτημα και δεν είναι άλλο από την ομοιογένεια στην επιχείρηση. Δηλαδή, κάθε περίπτωση πελάτη αντιμετωπίζεται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, είτε η διαχείριση γίνει από κάποιον παλιό εργαζόμενο, είτε γίνει από κάποιον νέο. Έχοντας φτάσει μάλιστα το κομμάτι της εκπαίδευσης σε αυτό το σημείο,
πλέον έχω τη δυνατότητα να αξιοποιήσω αυτό το υλικό των εκατοντάδων υπεραναλυτικών οδηγιών που έχω δημιουργήσει με ακόμη πιο δημιουργικό τρόπο. Έτσι, πρόσφατα ξεκίνησα την εκπαίδευση ενός AI bot, ώστε να μπορεί το ίδιο, συμβουλευόμενο αυτή τη βάση γνώσεων, να καθοδηγεί τους εργαζόμενους στο πώς θα πρέπει να διαχειρίζονται διάφορες υποθέσεις. Δηλαδή, να θέτουν ερωτήσεις απευθείας στο AI bot και όχι σε μένα και να λαμβάνουν απαντήσεις βάσει αυτών των οδηγιών. Όταν αυτό ολοκληρωθεί, θα απογειώσει ακόμη περισσότερο το σύστημα εκπαίδευσης των εργαζομένων στα e-shops. Βλέπετε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει ένα κεντροποιημένο σύστημα εκπαίδευσης του προσωπικού, ώστε να μπορέσει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα να ξεχωρίσει πανελλαδικά μέσα στο σκληρό ανταγωνισμό που επικρατεί στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Αυτές ήταν οι 5 συμβουλές που είχα να σας δώσω σε αυτά τα λίγα λεπτά που μας επιτρέπει η σημερινή ομιλία. Κλείνοντας, αν μου ζητούσατε να περιγράψω το e-commerce σε μία πρόταση, θα σας έλεγα αυτό. Και νομίζω θα ταυτιστείτε μαζί μου οι συνομιλητές. Ακόμη και αν δώσεις στον πελάτη τη μεγαλύτερη γκάμα προϊόντων, την καλύτερη εξυπηρέτηση, τις χαμηλότερες τιμές, του δώσεις δωρεάν μεταφορικά, του δώσεις την παραγγελία του στην πόρτα του σε 10 λεπτά, του κάνεις και έκπτωση 50%, θα είναι εκεί για να σου κάνει μια αρνητική αξιολόγηση αν η συσκευασία που έκανες δεν είναι τέλεια. Ωστόσο, αγαπώ το επάγγελμά μου γιατί είναι τόσο απαιτητικό που μόνο καλύτερο μπορεί να με κάνει. Αν έχετε ερωτήσεις ή θέλετε να κουβεντιάσουμε κάτι, θα χαρώ να με πλησιάσετε στο τέλος και να τα πούμε από κοντά. Και επίσης μπορείτε να σαρώσετε με το κινητό σας τηλέφωνο το δεινοσαυράκι, αν θέλετε να δικτυωθούμε στα social. Σας ευχαριστώ πολύ.